Χέρια ψηλά για όσους κάνουνε φράγκα από βέρι. Ξέρουν ποιος είμαι. Από τον πάτο ξεκίνησα τώρα. Στέλιο, πατώνεις. Ξέρουν ποιος είμαι. Gucci Mane, baby, light στο κλαμπ μπαίνει κι όλοι. Ξέρουν ποιος είμαι. Fan fatal το παίζει το όνομά σου, πες μου λέει. Μα ξέρει ποιος είμαι. Ξέρεις ποιος είμαι. Ξέρεις ποιος είμαι. Μπέκι σόδα πάγω σαν το μαμαλάκι μες στην κουζίνα. Πες ότι η φίλα σου... Άντε γεια! Άσε ρε κοριτσάκι μου, τράβα εκεί που ήσουνα. Τι ευγενικό ρε. Εδώ εμείς ακούμε τα δικά μας. Τα δικά σας τα σχόλια, όποια και ομάδα να είσαι, να τα ακούμε. Κάνε μου τη χάρη που φτιάξεις κανένα νημά παλτί. Μα στο χρήμα, στο χρήμα. Χρήμα στο χρήμα. Μπαίνεις σε δεύτερο χέρι αν μπαίνεις στον τάρικο θρήμα. Κάνουνε ράψα την πίση μου. Δεν έχω χρόνο, είμαι busy που. Τόσοι μαφιόζοι στην κλίκα μου. Οι ράπες γλύφουν τα αρχίδια μου. Άντε γεια! Τι έπαθα, είμαι αρχίδης. Είχα το attitude ζητανή. Πιο πολλές μπάρες απ' τη στενή. Κι όμορφο ράπερ δεν έχεις δει. Σαματωμένο διαμάτι απ' την Αφρική. Στεφκάρι, αν είσαι χάρη με το αλβανικό μας. Ή το μπακάρι κόμμα. Πρόσεχη στο δεώνα. Να μου δίνει ακόμα χρόνια. Να βγάζω τέτοια raps να τα κάνετε όλοι κόπια. Σαν το μέγα μας στα χέρια μας κανόνια. Σταθμό και στα αλόνια, στο μέγα και στα σαλόνια. Κάνουνε raps σαν την πίστη. Κάνω να φαίνεται easy boo. Τόσοι μαφιόζοι στον κύκλο μου. Γι' αυτό δεν χάνω τον ύπνο μου. Ωραία, καλό βράδυ. Στο καλώδιο. Πέσα για ύπνο. Μια χαράδρα, στο καλώδιο. Εντάξει. Και καλή ξεκουράδα. Δεν θα πετύχω μου είχαν πει. Ή θα πεθάνω η φυλακή. Για να στιβάσουμε το χαρτί. Χάσελ συνέχεια και μουσική. Χέρια ψηλά για όσους κάνουνε φράγκα από βέρι. Ξέρουν ποιος είμαι. Από τον πάτο ξεκίνησα τώρα στα αστέρια. Ξέρουν ποιος είμαι. Gucci Mane, baby, light στο κλαμπ μπαίνει κι όλοι. Ξέρουν ποιος είμαι. Fan fatal το παίζει το όνομά σου, πες μου λέει. Ξέρει ποιος είμαι. Ξέρεις ποιος είμαι. Ξέρεις ποιος είμαι. Για σένα ότι είσαι μια πουστάρα τελειωμένη, τι λέω. Άντε για να μην βρίσω παραπάνω. Μα δεν έβρισε. Η μάνα σου δεν φταίει, η μάνα σου είναι κυρία. Εσύ είσαι ο παλιό πουστάς. Μπαίνεις σε δεύτερο χέρι αν μπαίνεις στον τάρικο θρήμα. Όχι δεν είσαι. Κάνουνε ράψα το έτσι κρου. Ποιοι είναι οι killers για πέστε μου. Εμείς ούτε δακτυλάκια έχουμε ούτε τίποτα, γιατί είναι οι διαστάσεις σας μεγάλες. Ό,τι σαν λουκάνικο χωριάτικο. Σαν χωριάτικο λουκάνικο. Να είναι το δάχτυλο, κάτσε ρε. Να τους δείξω, δεν τους έφτανε αυτό. Δεν σας έφτανε αυτό. Σαν λουκάνικο χωριάτικο να είναι το δάχτυλο, δεν καλύπτει τις διαστάσεις. Δεν σας έφτανε αυτό. Ούτε και αυτό καλύπτει τις διαστάσεις σας. Και φέραμε το κανονικό. Περιμένετε ρε, παοκτζίδες, περιμένετε. Έρχεται! Έρχεται! Δώρο από τη θύρα 7! Πάρτε το! Πάρτε το! Μοζαούκου! Μαζάκου. Ναι, εντάξει. Μητρόγλου! Παοκτζίδες! Βοήθειά σας! Εντάξει, είσαστε με την περιφέρεια. Εντάξει, σας χωράει. Το άνοιγμα. Καλό. Καλύπτεστε. Θέλετε πιο χοντρό, έχω κι άλλο. Έχει κι άλλο. Είναι η μάδα της αγκουρακολογικής. Για το Μάιο. Τι μάδα. Έχουμε κι άλλο για το Μάιο. Μπράβο, Πορατέρ. Τέλεια. Τέλειο. Σας κάνει ο πάτος σας. Όχι, όχι, δεν είναι. Ο πάτος του Παπαδόπουλου. Ναι. Εντάξει. Να προσέχετε πώς μιλάτε για τους οπαδούς του Ολυμπιακού και για τον Ολυμπιακό. Και για την ομάδα μας. Όποιος αυταδιάζει πεθαίνει. Με τον τρόπο του. Ποδοσφαιρικά, μην νομίζετε. Βοήθειά σας. Τούμπα. Άνω. Κάτω. Δικό σας. Κορδελιό. Κορδελιό. Σικαίες. Χαλάστρα. Χαιρετίσματα σε όλα τα παιδιά. Είχα την άκρη πεπέλε πιού, αλλά φρανσέζε ne parlez-vous. Μόνο Louis Vuitton Givenchy. No problem, no problem. Fine. Εδώ, you speak Greek. This is... Άντε για ρε. This is I. This Πειραιάς. Ξέρω εγώ τι πήγαινα.